Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Ξέρω ότι έχουμε κάνει πολλές πράσινες δουλειές τώρα τελευταία, αλλά έχουμε κι άλλες. Και επίσης πρέπει να προλάβουμε το χειμώνα. Πρέπει τα φυτά όσο το δυνατόν γίνεται τα περισσότερα να μπουν σε πόν πριν έρθει καλά ο χειμώνας. Οπότε σήμερα θα συνεχίσουμε με πράσινες δουλειές και θα κάνουμε μεταφύτευση σε 3 φυτά. Λοιπόν, θέλω να πιστεύω ότι δεν θα είναι τόσο δύσκολο σήμερα, γιατί έχουμε μικρά φυτά. Θα ξεκινήσουμε από τον φοίκο Αμπιτζάν, που νομίζω ότι του βρήκα ένα πολύ ωραίο κασπό για να τον βάλουμε μέσα. Ο φοίκος Αμπιτζάν είναι επίσης από τις τελευταίες μας, από τις τελευταίες μας αγορές. Εν τω μεταξύ, τον είχα ποτίσει πριν από λίγες μέρες και θα είναι λίγο το χώμα δύσκολο. Έχουμε ξαναπεί ότι γενικά όταν ασχολούμαστε με τους φοίκους θέλει λίγο προσοχή, επειδή βγάζουν αυτό το γάλα από μέσα άμα τραυματιστούν ή οτιδήποτε. Καλό είναι να μην έρχεται σε επαφή με το δέρμα, οπότε αν έχετε κάπως ευαίσθητο δέρμα κτλ. Προτείνω να φοράτε γάντια. Λοιπόν, εδώ πέρα μέσα αυτή τη στιγμή έχει μερικές φορές όταν κάνουν μεταφύτευση στα φυτόρια που παράγουν το πρώτο υλικό, τέλος πάντων, όχι σε αυτά που κάνουν ξανά αγορά. Μερικές φορές λοιπόν όταν θέλουν να πολλαπλασιάσουν πολλά φυτά, βάζουν ένα διχτάκι στις ρίζες. Αυτό λοιπόν το φυτό αυτή τη στιγμή έχει αυτό το διχτάκι. Αυτό κανονικά αργότερα, δεν νομίζω θα μπορέσετε να το δείτε εντωμεταξύ, ούτε θα μπορέσω να το βγάλω όλο. Αλλά αυτό κανονικά αργότερα, καθώς αρχίσει να μεγαλώνει το φυτό, θα διαλυθεί. Είναι από υλικό το οποίο είναι βιοδιασπόμενο. Παρ' όλα αυτά, εγώ θα το βγάλω τώρα, όσο βλέπω και όσο μπορώ. Επίσης, επειδή γενικά έχει τύχει να δω στο ίντερνετ ανθρώπους να παραπονιούνται για αυτά τα διχτάκια, δεν κάνουν κάτι κακό στα φυτά. Δεν είναι κάτι τόσο τραγικό. Και θεωρώ ότι δεν είναι και λόγος, δεν είναι και η αιτία μάλλον που μπορεί να σαπίσει κάποιο φυτό. Απλά τώρα εδώ αυτό το παλιό το χώμα έχει γίνει πέτρα. Λοιπόν, παρόλο που το χώμα ήταν έτσι λίγο υγρό,
καθάρισε σχετικά καλά. Δεν διακρίνω κάποιο σάπισμα. Όλα είναι εντάξει, οπότε πάω να πλύνω και νομίζω πως θα είμαστε κομπλέ. Λοιπόν, έτοιμο το φυτό. Πήγε καλά αυτό. Σε αυτό εδώ πέρα το κασπό θα πάει. Θέλω να το καθαρίσω. Ωραία. Λοιπόν, και τώρα πον. Λοιπόν, το φυτό είναι εντάξει. Καθάρισε αρκετά καλά. Ελπίζω να μπορείτε να το δείτε. Οπότε κάπου εδώ θα πάει. Επειδή γενικά με ρωτάτε τι είναι το πον και με ρωτάτε και εδώ πέρα και στο Instagram, να σας πω ότι έχω ήδη κάνει βίντεο σχετικά με το πον σε περίπτωση που δεν το ξέρετε. Οπότε άμα σας ενδιαφέρει σε αυτό το βίντεο θα το έχω κάτω στην περιγραφή για να το βρείτε.
θα σταματήσουμε εδώ. Το φυτό είναι μια χαρά. Νομίζω ότι ταιριάζει πολύ έτσι το άσπρο κασπό. Ένα αρνητικό που έχουν οι φύκοι, επειδή έχουν πολύ μεγάλα φύλλα, είναι ότι πιάνουν συνέχεια σκόνη και θέλουν γενικά καλό ξεσκόνισμα. Να το θυμάστε αυτό. Οπότε, πάει το ένα για σήμερα. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε στα γρήγορα με την δράκαινα εδώ πέρα, που όσο και αν φαίνεται παράξενο, αυτό είναι δράκαινα. Είναι η δράκαινα Milky Way. Λοιπόν, το συγκεκριμένο φυτό ήταν ένα φυτό. Εδώ πέρα έχει μέσα και σφουγγάρι. Υπέροχο. Φανταστικό. Ναι. Ναι. Λοιπόν, κάτι που δεν ξέρετε λοιπόν για μένα είναι ότι όταν ήμουνα στη σχολή γεωπονίας, είχα παρακολουθήσει σεμινάρια ανθοδετικής. Το οποίο σημαίνει ότι έχω ασχοληθεί έτσι με ανθοδέσμες, με λουλούδια, με χρώματα, με συνθέσεις κτλ. Λοιπόν, όταν λοιπόν κάνουμε ανθοδετική, χρησιμοποιούμε πάρα πολύ ένα υλικό, τούβλο, σφουγγάρι, μος, όπως θέλετε πείτε το, γιατί ο καθένας το λέει λίγο διαφορετικά, εγώ προσωπικά το λέω σφουγγάρι. Λοιπόν, το σφουγγάρι είναι ένα πράσινο υλικό συνήθως, το οποίο το βάζουμε μέσα έρχεται σε κάτι τούβλα, το βάζουμε μέσα σε νερό, αυτό απορροφάει όλο το νερό που μπορεί να απορροφήσει και μετά μέσα σε αυτό το σφουγγάρι καρφώνουμε φυτά. Και έτσι τα φυτά, άνθη, συνήθως φύλλα, τέτοια. Και έτσι καταφέρνουν αυτά τα κομμάτια φυτών τέλος πάντων να μείνουν ζωντανά για παραπάνω καιρό, διότι μπορούν και παίρνουν κάποια ποσότητα από την υγρασία τέλος πάντων που χρειάζονται από αυτό το σφουγγάρι. Τώρα θα μου πείτε γιατί σας το λέω αυτό. Γιατί αυτό το φυτό εδώ πέρα μέσα έχει σφουγγάρι. Κάτι το οποίο εγώ δεν ήξερα. Το βλέπουμε λοιπόν αυτό το πράσινο εδώ πέρα. Φαίνεται? Όχι? Θα το δούμε σε λίγο. Τώρα όμως νομίζω θα μπορέσετε να το δείτε.
Το βλέπουμε αυτό το πράσινο. Αυτό είναι το τούβλο λοιπόν, το οποίο έχει αυτή την υφή και το οποίο θέλω να το βγάλω οπωσδήποτε. Δεν μπορώ να αφήσω μέσα στο πόν κάτι τέτοιο. Εντάξει, δεν θα σας πω ψέματα, ανθοδέτης, αλλά αυτή η υφή του τούβλου δεν μου άρεσε ποτέ. Με ψήλο να τριχιάζει και λίγο, να πω την αλήθεια. Φτάνει. Όχι άλλο. Όχι άλλο. Όχι άλλο. Όπα, να το. Να το. Ωραία, τελικά οπότε δεν είναι ένα φυτό. Ωραία. Ακόμα καλύτερα. Για να μπορέσω να τα καθαρίσω και καλύτερα. Φαινόταν για ένα. Αχ, υπέροχα. 2. Αχ, αυτά έχουν εμπλεχτεί. 3, 4 οπότε. 5. Αυτό έχει ξεραθεί. 4. Οπότε γι' αυτό ήταν στο σφουγγάρι, γιατί δεν ήταν ένα φυτό. Οπότε έπρεπε κάπως αυτά τα φυτά να στηριχτούν μεταξύ τους. Οπότε τώρα εδώ που φτάσαμε, δεν νομίζω πως καν χρειαζόμαστε ξέπλυμα με νερό. Είναι όλα πεντακάθαρα, αν εξαιρέσεις λίγα πράσινα που έχει αφήσει το σφουγγάρι. Ωραία. Ωραία. Απίστευτο.
Απίστευτο. Απίστευτο. Λοιπόν, κατευθείαν λοιπόν θα τα μεταφέρουμε σε αυτό το γλυκύτατο πράσινο κασπό και σε πον θα τα βάλουμε έτσι όπως ήτανε, δηλαδή πάλι θα είναι έτσι το ένα δίπλα στο άλλο. Αυτό πώς έμαθε και πηγαίνει τόσο κάτω δεν ξέρω. Γιατί πέφτεις τόσο κάτω? Δεν μ' αρέσει. Anyway. Αν εξαιρέσουμε αυτό το οποίο πέφτει πολύ πολύ χαμηλά και δεν ξέρω γιατί, τα υπόλοιπα μου αρέσουν πάρα πολύ. Οπότε πάει και αυτό. Λοιπόν, και για να τελειώσουμε, δείτε τώρα τι έχει γίνει. Εγώ πήρα αυτό. Εγώ αυτό το πήρα για ένα συγκεκριμένο φυτό, αλλά δεν τα υπολόγισα μάλλον πάρα πολύ καλά και μου βγήκε πιο μικρό από ό,τι θα ήθελα. Νόμιζα ότι θα ήταν πιο μεγάλο και θα ήταν και πιο βαθύ. Οπότε δεν μπορώ να βάλω το φυτό που θέλω μέσα, αλλά σκέφτηκα να κάνουμε κάτι άλλο. Λοιπόν, θα βάλουμε εδώ πέρα μέσα το Epipremnum Enjoy. Γιατί θα το βάλουμε μέσα? Πρώτα απ' όλα είναι ένα από τα λίγα φυτά τα οποία έχω πάρα πολύ καιρό στην συλλογή, τα οποία είναι ακόμα σε χώμα. Τώρα, αυτός εδώ πέρα ο χώρος είναι πάρα πολύ ρηχός πρακτικά και πάρα πολύ λίγος. Αλλά το Epipremnum Enjoy γενικά είναι ένα φυτό πολύ αργής ανάπτυξης. Οπότε θεωρώ ότι ακριβώς επειδή το φυτό αργεί τόσο πολύ να μεγαλώσει, και το βλέπω ότι αργεί τόσο πολύ να μεγαλώσει,
θα του πάρει αρκετό χρόνο να καταφέρει να καλύψει όλον αυτό το χώρο με ρίζες και όλη αυτή την επιφάνεια με φύλλωμα. Οπότε πιστεύω ότι θα μπορέσει να μείνει εδώ πέρα για κάποια χρόνια. Ενώ ίσως οποιοδήποτε άλλο φυτό και αν έβαζα, να χρειαζόταν μεταφύτευση μέσα σε λίγους μήνες. Οπότε λοιπόν, το Enjoy θεωρώ πως είναι από τα φυτά τα οποία πρέπει να τα πάρεις ήδη πολύ μεγάλα και πολύ φουντωτά για να τα χαρείς. Έχω αυτήν την αίσθηση. Βέβαια, οτιδήποτε παίρνεις με αρκετή ανάπτυξη και φουντωτό είναι αρκετά πιο ακριβό. Αλλά η αλήθεια είναι ότι παίρνει πάρα πολύ καιρό για να πούμε ότι αυτό θα φτάσει σε μια τέτοια μορφή, έτσι. Δηλαδή, εγώ αυτό το έχω 1,5 χρόνο και έχει βγάλει αυτά τα τελευταία εδώ πέρα 5 φύλλα. Οπότε, ναι, θεωρώ πως είναι ένα από τα φυτά τα οποία πρέπει να τα πάρεις από την αρχή πολύ μεγάλα. Και επίσης θεωρώ πως στην δική μου περίπτωση αυτή τη στιγμή έχω ένα φυτό το οποίο μάλλον δεν έχει και το καλύτερο DNA. Θεωρώ δηλαδή ότι είναι και γενετικά έτσι πιο αδύναμο το συγκεκριμένο φυτό. Όπως και να έχει, πιστεύω ότι το να το βάλω σε αυτό θα βοηθήσει λίγο και επίσης πιστεύω θα βοηθήσει αρκετά το πόνο. Οπότε πάω λίγο να ξεπλύνω γιατί έχουμε διάφορα εδώ πέρα και έρχομαι στα γρήγορα. Λοιπόν, αυτό ήταν αρκετά γρήγορο. Οπότε, να δούμε τώρα πώς θα το κάνουμε. Λοιπόν, τώρα δυστυχώς, επειδή αυτό το πον το έπλυνα εχθές, έχει ακόμα αρκετή υγρασία, το οποίο σημαίνει ότι δεν θα κάτσει πάρα πολύ καλά. Δυστυχώς ξεμείναμε και τελευταία στιγμή το κατάλαβα. Δεν θα κάτσει πάρα πολύ καλά, τέλος πάντων. Λοιπόν, θα το ξεκινήσουμε κάπως έτσι. Όχι, στη μέση για να το κάνω κύκλο. Εκεί.
Βλέπετε πόσο πολύ δυσκολεύει το πόνο όταν είναι βρεγμένο. Το θετικό είναι ότι θα στεγνώσει, οπότε όταν στεγνώσει ίσως καταφέρω να κάνω κάποιες έτσι ψιλοαλλαγές. Όταν στεγνώσει θα κάτσει κιόλας, οπότε θα μπορέσω να δω άμα χρειάζεται, που σίγουρα θα χρειάζεται κι άλλο. Τώρα αυτό γιατί πάει από εκεί, εγώ θέλω να πάει από εδώ. Ναι, αυτό θα πρέπει να το φτιάξουμε γιατί πάει την αντίθετη πλευρά από αυτή που θέλω. Και εδώ βγαίνει ένα φιλαράκι το οποίο έχει κολλήσει. Μη σπάσεις, μη σπάσεις. Μπράβο, ωραία. Ξέρω ότι αυτή τη στιγμή δεν φαίνεται πάρα πολύ όμορφο. Φαίνεται λίγο χαοτικό. Αλλά νομίζω ότι όταν, πώς να το πω, όταν πιαστεί καλά από το πον και αρχίζει και μεγαλώνει εδώ πέρα, θα είναι πιο όμορφο. Και νομίζω θα τα πάει πολύ καλύτερα σε πον από ό,τι στο χώμα. Και επίσης αυτό θα πάει πάνω στο τραπέζι μας, οπότε θα το βλέπουμε έτσι πιο συχνά. Θα είναι πιο κοντά μας. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ήταν σχετικά πιο γρήγορες οι μεταφυτεύσεις μας, γιατί και ήταν μικρά τα φυτά και τέλος πάντων. Αν εξαιρέσεις το σφουγγαράκι που ήταν μια τραγική εμπειρία, όλα πήγανε πάρα πολύ καλά. Οπότε να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο, να με ακολουθήσετε και στο Instagram για να μπορείτε να βλέπετε τα updates για τα φυτά πιο συχνά και πιο γρήγορα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα, είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!